Αγαπητοί φίλοι συμπατριώτες της Διασποράς, για τη Διασπορά βλέπω εδώ μέσα, σας καλησπερίζω. Είναι απογοητευτικό το γεγονός ότι αυτή η πρωτοβουλία του Δημάρχου για την αμφικτιονία δεν βρήκε ανταπόκριση στον τόπιο πληθυσμό. Βέβαια θα μου πείτε δεν είναι η πρώτη φορά. Εγώ θυμάμαι στη δεκαετία του 80 η προηγούμενη γενιά της Διασποράς, εκείνη, ειδικά οι Αθηναίοι, εκείνη η τελευταία γενιά πριν από τον πόλεμο που είχε φύγει από εδώ, που διέπρεψαν, που αγάπησαν τον τόπο τους, που μεγαλούργησαν και που βοήθησαν πολύ, είχαν οράματα και βοήθησαν. Και κάθε καλοκαίρι γινόταν ένα πανηγυριακό συνέδριο, το οποίο απ' έξω εθλευάζει. Εκείνο, γι' αυτό λέω δεν με ξενίζει το γεγονός ότι δεν βλέπω ντόπιους κάτοικους και δεν βλέπω πλήν ελάχιστο. Εν πάση περιπτώσει. Εκείνο που με ξενίζει είναι ότι δεν βλέπω εδώ τους δημοτικούς συμβούλους. Για τι πράγμα μιλάμε, για την ίση δουλειά. Οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την ευθύνη να διαφεντεύσουν τα προβλήματα και να καθοδηγήσουν τον τόπο προς την ευημερία και την ανάπτυξη. Και αυτοί σήμερα δεν είναι εδώ. Γιατί θα μιλήσουμε εμείς? Θα μιλήσουμε για άλλα θέματα. Και ειδικά η αξιωματική αντιπολίτευση έπρεπε να είναι εδώ. Λυπάμαι που το λέω, που δεν τους βλέπω σήμερα εδώ. Λυπάμαι πραγματικά. Έχω το θέμα. Θα βάλω τα γελιά. Τα φαινόμενα της φθοράς, της εξαλείωσης και της κατακρίνησης των πετρωμάτων στον οξό της Παναγιάς είναι φυσικά φαινόμενα. Εντάσσονται δηλαδή στις φυσικές διεργασίες εκείνες, τις οποίες η επιστήμη τις περιμένει να συμβούν. Τα ηφαιστειακά πετρώματα φθύρονται από το νερό της βροχής και από τα αγκάλια, συνεχώς, με τελικό στάδιο την Άργυλο. Και εκεί θα καταλήξουν σε Άργυλο κάποια στιγμή στο βάθος της θάλασσας, εάν εμείς δεν φροντίσουμε να προστατεύσουμε αυτό το πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι η κοινότητα αντιδρά κάθε φορά που τα φαινόμενα οξύνονται. Στη σύγχρονη εποχή έχουμε το 40 νομίζω επί Ιταλικής κατοχής και διοίκησης, ντόπιοι τεχνίτες, ντόπιοι μάστοροι, υπό την αρχηγία, ας πούμε, και την καθοδήγηση του αείμνηστου του Χαράλαμπου του Εμμανουηλίδη, έφτιασαν στο βόρειο Πρανές, στην αρχή του Λακαδιού, ένα θαυμάσιο τοίχο, εντάξει, ο οποίος στέκει εκεί 75 χρόνια και λειτουργεί ακόμη άψογα και κάνει τη δουλειά για την οποία κατασκευάστηκε. Δεύτερη προσπάθεια έγινε στα μέσα της δεκαετίας του 80, στις αρχές μάλλον. Ο αείμνηστος Αρχιμανδρίτης Ελευθεριάδης, Άνθιμος Ελευθεριάδης Κύπριος, ο οποίος ήταν εδώ ως ηγούμενος στο μοναστήρι, είδε ότι υπήρχε πρόβλημα ευστάθειας στη Μονή και στο Πρανές που είναι κάτω από αυτήν, στο βορειοδυτικό άκρο πάνω από την τάβλα του Γιαλού δηλαδή. Και τότε πήρε την πρωτοβουλία, συνεπικουρούμενος και από ανθρώπους αγράμματος του κάματου, εδώ ντόπιος, όπως ήταν ο Πάκος, ο Χαρτοφίλης, όπως ήταν ο Μάνος ο Καφανής και στη συνέχεια και ο Παπανικόλας και τόσοι άλλοι, και κινητοποίησαν και την Διασπορά, την Ισήρικη, και πάρθηκαν πρωτοβουλίες και έγινε εκείνη η προσπάθεια. Η μελέτη για την παρέμβαση τότε, λέω λοιπόν ότι η δεύτερη προσπάθεια ξεκινά σε αρχές της δεκαετίας του 80, τελειώνει 10 χρόνια περίπου αργότερα, αφού υποχρεώθηκε να περάσει μέσα από τις τοπικές ίδρυκες που καθυστέρησαν αδικαιολόγητα ένα έργο προγραμματισμένο να ολοκληρωθεί σε μια διετία και προκάλεσαν τον υπερδιπλασιασμό της προβλεπόμενης δαπάνης κατασκευής του λόγω των υψηλών πληθωριστικών πιέσεων της εποχής. Πράγματι, εμείς είχαμε πάρει με την έκδοση που μας είχε δώσει ο Εργολάβος, είχαμε κάνει μια σύμβαση 56-57, δεν θυμάμαι πόσα εκατομμύρια ήταν.
Όχι. Η αρχική σύμβαση ήταν λιγότερα από 60. 67. Ναι. Και μετά πέρασε τα 160. Δυστυχώς, αυτή η καθυστέρηση και η απρόβλεπτη αύξηση της δαπάνης δεν επέτρεψαν τη συνέχιση του έργου και στο υπόλοιπο απροστάτευτο τμήμα και ούτε τη διάνοιξη της σύραγγας κάτω από τον όγκο του βράχου που προεβλέπεται να γίνει μία δίωδος προς τους κοχλάτους για τους λιόμενους. Αυτά είχαν τότε αποφασιστεί. Δυστυχώς τα λεφτά φύγανε αλλιώς και δεν έγινε. Την μελέτη τότε, η οποία πρόλαβε την κατασκευή θεμελιώσεως των κτισμάτων της Μόνης από οπλισμένος πυροδρόμιο και ολική επένδυση του οξού με πέτρα, επιμελήθηκε το γραφείο Κυρκότ, στο οποίο ανέθεσε εδώ το συμβούλιο του νομικού προσώπου της Μονής, γιατί η Μονή μας είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Ανέθεσε τη μελέτη στο γραφείο Κυρκότ και την έφτιαξε. Όμως αυτή η μελέτη με την επένδυση της πέτρας, που είναι η καλύτερη λύση, δυστυχώς το Υπουργείο τότε δεν επέτρεψε να πραγματοποιηθεί. Παλέψαμε, αλλά δεν καταφέραμε να πείσουμε. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να πείσουμε. Τότε Υπουργός Πολιτισμού ήταν η αείμνηστη Μελίνα. Είχα τη δυνατότητα να έχω μια επαφή μαζί της. Πίεσα αφόρητα και κατάφερα τότε να την πείσω να μας δώσει ως σύμβουλο έναν βραχομηχανικό του Υπουργείου, υπάλληλο του Υπουργείου, ο οποίος ήταν ο υπεύθυνος για τη στερέωση των βράχων της Ακρόπολης των Αθηνών. Ο Διονύσης ο Μονοκρούσος. Πράγματι λοιπόν με τη βοήθεια του Διονύσου του Μονοκρούσου τότε αλλάξαμε τα δεδομένα της μελέτης και αντί τυχοποιίας πήγαμε στην επένδυση με εκτοξευόμενο σκυρόδεμα και φυσικά με ενέματα σε όλες τις ρηγματώσεις για την ισχυροποίηση και το συγκόλλημα των αποκολλημένων βράχων, αλλά και για την ισχυροποίηση των ευθράστων και ποροδών μερών του οξού, τα οποία στη συνέχεια βιδώθηκαν με αγκύρια ανοξίδωτα, με κράμα τιτανίου, που φτιαχνόντουσαν στην Αυστρία αυτά, σε ικανό βάθος. Ο Μονοκρούσος το χρησιμοποίησε επίσης και στη διάρκεια του έργου που έκανε επίβλεψη για λογαριασμό του Υπουργείου και κάθε φορά μας έδινε τεχνικές εκθέσεις που τεκμηρίωνε την πρόοδο του έργου και τη συμβατότητά του με τα προβλεπόμενα στη μελέτη. Τη νέα μελέτη, με την οποία εκτελείται σήμερα ένα είδος έργου για την αντιμετώπιση των κατολιστικών φαινομένων στην Ιερά Μονή Παναγίας Φυλιανή. Αυτός είναι ο τίτλος. Την είδα για πρώτη φορά το 2011, όταν μαζί με άλλους συνσύλλους της Αθηναϊκής Διασποράς μας ζητήθηκε να παρευρεθούμε στην παρουσίασή της στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Περίμενα στην παρουσία της μελέτης τότε να ακούσω κάποιες προβλέψεις για την προστασία του βράχου από τη διάβρωση και για την ανάσχεση των φαινομένων κατολίσθησης, ακριβώς όπως είχαμε κάνει εμείς 20 χρόνια, 30 χρόνια πριν. Δυστυχώς άλλαξε. Η αντίδρασή μου τότε ήταν άμεση και δημόσια εξέφρασα τις επιφυλάξεις μου τόσο για το φώτομα της στέψης με τείχους σκυροδέματος και πέτρας, όσο και για την κατασκευή ενός ακαλέσθητου και αμφιβόλου λειτουργικότητας γύσου από οπλισμένο σκυρόδεμα στον πόδα του Πρανούς. Τις τεστάσεις μου τότε αυτές φρόντισα να τις μεταφέρω σε όλους τους αρμοδίους, φορείς και άτομα, να μην πω ονόματα. Μάλιστα, υπήρξαν και σχετικά δημοσιεύματα στην εφημερίδα την Νησίνικη, την οποία επιμελείται ο Γιάννης Πορτοφίλης. Προφανώς η φωνή μου ήταν πολύ αδύναμη και δεν ακούστηκε. Και γι' αυτό σήμερα βλέπουμε ό,τι βλέπουμε. Τα τεύχη της μελέτης μου τα παρέδωσε ο νυν δήμαρχος Χριστοφής Κοροναίος πέρυσι κάποια στιγμή και μου ζήτησε να τα μελετήσω και να του πω την άποψή μου επ' αυτών. Σήμερα λοιπόν μου δίνεται η ευκαιρία να σας παρουσιάσω επιλεκτικά
και το τονίζω αυτό επιλεκτικά, κάποιες από τις ενστάσεις μου, τις πιο ουσιαστικές, με λιτό και σαφή λόγο, ώστε να γίνουν από όλους κατανοητές. Γιατί αν μιλήσω για όλα, θα έπρεπε να μιλώ ώρες. Θα ξεκινήσω πρωτίστως με την ομολογία του εξαίρετου καθηγητή, κατά τα άλλα, πανεπιστημίου, γεωλόγου, κυρίου Λέκα, που αναφέρει, όποιος είναι και ο συντάκτης της μελέτης, που αναφέρεται στην αστοχία των προβλέψεων της ομάδας που συνέταξε τη μελέτη όσον αφορά στο μέγεθος του προβλήματος που παρουσιάζει ο οξός. Αυτό με ξενίζει, αφού οι βλάβες τόσο στην υφή του πετρώματος, όσο και στη συνάφεια του πετρώματος, είναι ορατές διαγυμνού οφθαλμού. Αλλά πέραν αυτού, υπάρχει στο αρχείο της Μονής μία γεωλογική μελέτη που έγινε τότε στη φάση της κατασκευής της δεκαετίας του 80, κατά τη διάρκεια της κατασκευής, στις τρύπες που ανοίγανε, η μία στις δύο γινόταν με κύλο τρυπάνι και πέρα μέσα ένα καρότο του πετρώματος, το οποίο πήγαινε για έλεγχο στο Μεσόγειο Πολυτεχνείο, νομίζω, και εκεί μας έλεγαν τι βλέπανε. Αυτά τα επεξεργάστηκε ο Αρβανιτάκης, που ήταν ο υπεύθυνος του εργολάβου βραχομηχανικός στο έργο, και συνέταξε μια γεωλογική μελέτη, την οποία μας παρέδωσε για να είναι μπούσουλας για την επόμενη γενιά, όποτε αυτή αποφασίσει να βάλει τα χέρια της απάνω στο βράχο. Αυτό λοιπόν οι μελετητές αυτής της φάσης δεν το αξιοποίησαν. Δεν το κοίταξαν καν. Για τη μελέτη αυτή, στη μελέτη τους, απλώς αναφέρουν ότι σε αυτή την πλευρά έχει γίνει μια αντιστήριξη προ κάποιων ετών. Τίποτα άλλο. Θα αντιμετωπίσω χωριστά το θέμα μελέτη και το θέμα εκτέλεση εργασιών και θα καταλήξω σε συμπεράσματα, ώστε ο λόγος μου να μην είναι μόνο καταγγελτικός. Παρόλο ότι με μια πρόχειρη ματιά διαπιστώνεις ότι τα ειδικά τεύχη, όπως η ειδική συγγραφή υποχρεώσεων ή οι πρότυπες τεχνικές προδιαγραφές, είναι αντίγραφα δανεισμένα από άλλες μελέτες, γιατί περιέχουν υπερβολές και πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτό το έργο. Παραδείγματος χάρη, ένα οι ιδιαίτεροι τύποι τσιμένου μπορούν να χρησιμοποιηθούν μετά από τις προβλεπόμενες εργαστηριακές δοκιμές της μελέτης συνθέσεως, κυβερνήματος. Τέτοιες εργασίες γίνονται όταν έχουμε να κάνουμε σύραγγες υποθαλάσσιες, όταν έχουμε να κάνουμε έργα μεγάλης ορκής σε περιβάλλον το οποίο έχει παράγοντες προσβλητικούς ισχυρούς. Όσον αφορά λοιπόν στη μελέτη, έχω να πω τα εξής. Είναι εμφανές διαβάζοντάς της, ένας έμπειρος μηχανικός διαπιστώνει ότι υπάρχουν κενά, σημαντικά κενά, υπάρχουν ασάφειες, υπάρχουν αντιφάσεις και υπάρχουν και λανθασμένες επιλογές. Θα αναφερθώ σε όλες επιγραμματικά. Λέει λοιπόν στις πρότυπες τεχνικές προδιαγραφές και στην έκθεση της μελέτης προβλέπονται γενικά τα εξής. Πρώτον, όλα τα προσχρήσιμα υλικά και εξαρτήματα που θα έρχονται σε επαφή με το περιβάλλον πρέπει να είναι ανθεκτικά στις διαφορές που το περιβάλλον προκαλεί. Και ανθεκτικά στη γύρανση με την πάροδο του χρόνου ή από την έκθεσή τους σε φως. Γίνεται μάλιστα σε κάποιο σημείο των πρότυπων τεχνικών προδιαγραφών η ειδική μνήμα για την ύπαρξη ενός ανθείου στο πέτρωμα και την εξ αυτού ανάγκη λήψεως ειδικών μέτρων και προβλέψεων στην επιλογή των υλικών. Αυτό κρατήστε στο νου σας. Λέει και το λέει και η μελέτη. Λέει, προσέχετε, εκεί έχουμε παράγοντες που προσβάλλουν. Μην τους χαίρομαι. Είναι το θιάφι, η θείο της ενώσης και τα αλκάλια της θάλασσας που χτυπούν απάνω στο βράδυ. Λέει παρακάτω. Υλικά και οπλισμός υπόκειται στην έγκριση της τεχνικής υπηρεσίας και του επίπεδου μηχανικού. Ο εργολάβος είναι υποχρεωμένος να δώσει κατάλογο των υλικών που θα χρησιμοποιήσει,
ώστε η υπηρεσία να μπορέσει να εξετάσει αν αυτά είναι συμβατά με τη μελέτη και με τις προδιαγραφές. Αλλά επίσης και τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσει για να εκτελέσει τις εργασίες που προβλέπει η μελέτη. Επίσης, ο ανάδοχος είναι υπεύθυνος για την εξασφάλιση των απαιτούμενων ειδικών συνθηκών φύλαξης και διαχείρισης των υλικών. Μιλάμε για την αποθήκη. Γιατί δεν μπορεί να αφήσεις τα τσιμέντα να περιμένουν σε ένα υγρό περιβάλλον μέχρι να τα χρησιμοποιήσεις, θα έχουν καταστραφεί. Και για άλλους λόγους. Και σε κάποιο σημείο επίσης, και αυτό το λέω επιγραμματικά, απαγορεύεται και ρητά η χρήση θαλασσίου ύδατος για την παρασκευή σκυροδεύματος. Αυτά τώρα κρατήστε στο μυαλό σας για να πάμε. Αυτές είναι οι γενικές προβλέψεις της τεχνικής περιγραφής και της ειδικής συγγραφής υποχρεώσεων και των πρότυπων τεχνικών προδιαγραφών. Στη μελέτη όμως του έργου υπάρχουν και άλλα πράγματα. Δηλαδή υπάρχει η πρόβλεψη των εργασιών που θα γίνει και μετά υπάρχει το τιμολόγιο που περιγράφει αναλυτικά μία-μία τις εργασίες. Περιμένεις ότι το ένα τεύχος και το άλλο θα πρέπει να συμπίπτουν. Δεν μπορεί να προβλέψεις άλλες εργασίες και άλλα τιμολόγια να έχεις φτιάξει. Εδώ όμως συμβαίνει αυτό. Παρακολουθήστε. Οι προβλεπόμενες εργασίες είναι 9. Καθαίρεση επισφαλών πετρωμάτων. Λογικό. Κάτω, όχι όλο, κατεβία όλους αυτούς κάτω. Κατασκευή τάφρου συλλογής των ομβρίων συστέψης του πρανού. Δηλαδή να κάνουμε μία τάφρα γύρω στο πρανές, να μαζεύουμε το βρόχινο νερό και να το αποχετεύουμε με μια σωλήνα στη θάλασσα, να μην περνάει πάνω από τις επιφάνειες του βράχου. Σωστό. Δίκτυο αποχέτευσης των υδάτων οικιακής χρήσης. Έχουμε νερό οικιακής χρήσης απάνω, υπάρχουν υδάτια, υπάρχουν χώρια που εξυπηρετούνται. Αποχέτευση δεν υπάρχει. Κάτι βόθη, κάτι αυτό. Αυτά πρέπει να φύγουν με ένα δίκτυο και να πάνε αλλού. Αρμολόγηση των υφιστάμενων τείχων, τα βαστάδια. Λάθος. Τα βαστάδια στην Ίσυρο δεν τα αρμολογούν. Έχουν τις ξερολιθιές μόνες τους, γιατί υπάρχει λόγος. Η λαϊκή σοφία του ντόπιου τεχνίτη έχει μεριμνήσει γι' αυτό, γιατί από τα κενά των λίθων περνάει το νερό και δεν δημιουργεί πίσω από τον τοίχο οστικές δυνάμεις για να κάνουν ανατροπή του τοίχου. Αυτοί θέλουν να τους σοβατίσουν για να τους ρίξουν, δεν ξέρω. Ενέματα προσφράγηση των υφιστάμενων ορμών. Σωστό. Τύχη αόπλου χειροδέματος επενδυμένοι με πέτρα. Συγκρατούμενοι με αγκύρωση. Λάθος. Πήγαν και βάλαν τείχους στα υπόσκαφα του ουρανού σε πάνω και πίσω από το τοίχο ρίξανε κυβικά σκυροδέματος. Φορτώσανε με βάρος τόνους ένα βράχος άκου. Τι περιμένετε τι περιμένετε να γίνει, θα έρθει κάτω. Και στον πρώτο σεισμό θα κάνει και μια δουλειά. Σημειακές αγκυρώσεις σε διάταξη κανάλου. Σωστό. Κατασκευή στεργάστος στον πόδα του ουρανού. Συγκρατούμενο με αγκυρώσεις. Λάθος. Φτιάξαμε λέει ένα στέγαστο, θα φτιάξουμε ένα στέγαστο. Ξεκινήσαμε να το φτιάχνουμε τώρα. Αυτή τη στιγμή από πίσω του κλάδου γίνεται. Χωρίς θεμέλιο, εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Χωρίς θεμέλιο. Η μελέτη προβλέπει ότι θα αγκυρώσουν την έδραση σε κάποιο βάθος και θα αγκυρώσουν και τα τυχώματα επάνω στο βράχο. Με την προφανή σκέψη ότι όταν θα υπάρχει κάποιος σεισμός, ο βράχος και το στέγαστρο να πουλούνται μαζί για να μην διαλύσουν ένα το άλλο. Στη συνέχεια όμως, αν πας παρακάτω, στην ανάκτηση του άρθρου διαβάζεις ότι πίσω από το κάθετο τμήμα του στεγάστρου θα ρίξουμε αμοχάλικο, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα μαξιλαράκι ανοχής. Δηλαδή τι? Ανοχή σε τι? Ανοχή στις δυνάμεις που ενδεχομένως δώσει ο βράχος στην κατασκευή αυτή από κούνημα σεισμού, από
κατολίσθηση ή από οτιδήποτε άλλο. Σου λέει να το απορροφήσει. Μα πώς θα γίνει αυτό? Ή το ένα θα γίνει ή το άλλο. Και τα δύο ταυτόχρονα δεν γίνονται. Και πώς θα γίνει όταν είναι ευδομένη η βάση αυτό από πίσω να μην κουνηθεί μαζί με το βράχο? Τέλος πάντων. Επένδυση των πρανών με αγκυρούμενο πλέγμα τύπου τέλος. Σωστό. Εγώ βέβαια εδώ θα προτιμούσα να έχει και ένα εκτοξευόμενο σκυρόδεμα για να προστατεύσουμε από τη διάσωση τα φυτρών. Όπως κάναμε και από εδώ. Και μετά να το διασκεδάσουμε, να το χρωματίσουμε, να το ντύσουμε για να μην φαίνεται και προκαλεί. Στο τιμολόγιο του έργου αντιθέτως τι βρίσκουμε? Ακούστε. Άρθρο για την προμήθεια και εφαρμογή ενεμάκων προς πλήρωση ορμών δεν υπάρχει. Το προβλέπει η μελέτη, αλλά δεν προβλέπεται να γίνει σαν εργασία. Και είναι μια από τις πιο σημαντικές εργασίες που πρέπει να γίνουν πάνω στον αξιόλογο. Καλά, αυτό δεν το είδε κανείς. Ξεχάσαν να φτιάξουν άρθρο πώς θα γίνει αυτή η εργασία, ποιο θα είναι το ένεμα. Το έναμα για τη σταθεροποίηση των αγκυρίων, και αυτό δεν περιγράφει. Λέει, εκεί που μιλάει για τα αγκύρια, ότι η τρύπα που ανοίγουμε, βάζουμε μέσα το αγκύριο, θα τη γεννήσουμε μετά με κάποιο έναμα. Δεν το περιγράφει. Ποια θα είναι η ποιότητά του, τι υλικό θα είναι αυτό. Το αφήνουμε στο φλού. Ας άφηνε. Θα βάλει ο καθένας ό,τι θέλει. Πρέπει να γίνει η υπηρεσία, πρέπει να ρωτηθεί η υπηρεσία. Έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Πάμε. Άρθρο για την προμήθεια και τοποθέτηση του αγκυρούμενου πλέγματος τέτοιο που σας είπα πριν δεν υπάρχει. Το προβλέπει η μελέτη να το βάλουν και μετά ξεχάσαμε να φτιάξουν άρθρο για να γίνει αυτή η εργασία. Εκείνο που εντυπωσιάζει είναι ότι δεν υπάρχει επίσης άρθρο για τα ικριώματα. Πώς μπορείς να ανέβει επάνω σε ένα παραμέτρο, να ανοίξεις τρύπες για να βάλεις αγκυρώματα? Πού θα στελθεί το τρυπάνι σου? Προβλέπονται αγκυρώσεις σε κάναβο. Κάναβο, δηλαδή κάθε τόσο και μια τρύπα. Το τρυπάνι πρέπει να μετακινείται συνεχώς. Πού θα πατάει? Πρέπει να βάλουν νέα. Χρειάζονται αντλίες, χρειάζονται 1002 πράγματα. Άνθρωποι να έρχονται απάνω σε ένα βουνό που είναι έτσι, ένα τρόμος. Χωρίς καλωσιά. Την προηγούμενη φορά, όλη την πλευρά του Χρυσού Συντάγματος του Ιωαννού ήταν επιβεβαιωμένη με μια σκοραστιά που έκατσε εκεί απάνω πάρα πολλά χρόνια. Πάμε μετά. Προβλέπεται η στεγάνωση με ειδικές μεμβράνες. Στο άρθρο 3,7, όμικρον δέλτα νη, Β, Παύλα 38, μιλάει για μεμβράνες που θα προστατεύσουν οφητούς και άλλες κατασκευές, αλλά δεν λέει τι μεμβράνες είναι αυτές. Αν είναι δυνατόν να περιγράφεται μια εργασία και να μην ξέρουμε με τι υλικά θα γίνει. Αντιθέτως, σε ένα επόμενο άρθρο, στο Β42, προβλέπονται μεμβράνες για την επένδυση του άπλακος της τεύσης που υποτίθεται θα μαζέψει τα όμβρια από πολυεφιλένιο ή πολυβινίλιο ή πολυπροπινέλιο. Ή. Γιατί γιατί δεν επιλέγει ένα είδος μεμβράνης συγκεκριμένης, να ξέρει τι υπηρεσία δεν θα βάλει, να ξέρουμε τις προδιαγραφές της, διότι όλες αυτές οι μεμβράνες, οι οποίες θα είναι εκτεθειμένες στον ήλιο, δεν έχουν την ίδια συμπεριφορά. Το πολυεφιλένιο, μάλιστα, δεν μπορεί να ζήσει παραπάνω από 2 χρόνια στο φως. Δεν το χρησιμοποιούμε. Το πολυπροπιλένιο έχει μεγαλύτερη ένταση. Φτιάχνουμε και τα λάστιχα στις μεγάλες τζαμανίες μας. Αλλά υπάρχουν και άλλες λύσεις, έτσι, για να μην πείτε φθορές αυτά τα ίδια. Κουβέντα. Τέλος φτάνουμε στο κονίωμα αρμολόγησης της τυποποιίας, το οποίο δεν περιγράφει. Της επιλογής υπηρεσίας. Σαν να πρέπει να φτιάξουμε ένα περιθώριο. Συμπεράσματα. Η υπερβολική καθαίρεση πετρομάτων, την οποία την είδαμε να γίνεται, έφερε στην επιφάνεια τα εσωτερικά ή υγιή ή λιγότερο διαμειγμένα πετρώματα
και τα παρέδωσε στη διαδοτική ενέργεια των μητρίων και των αλκαλίων, ώστε να αποσταθούν και αυτά στον χρόνο που έρχεται. Σε αντίθεση με το προηγούμενο έργο, που εμείς αυτά τα αξιοποιήσαμε και τα χρησιμοποιήσαμε ως ασπίδα των υγιών πετρωμάτων που είναι στο εσωτερικό. Αυτοί λοιπόν ήρθαν και τα ρίξαν και βγήκαν τα υγιή για να πάψουν να είναι και αυτά υγιή. Οι τείχοι άραχος χειροδέματος και πέτρας δεν λύνουν κανένα πρόβλημα. Αντιθέτως, επιβαρύνουν με βάρος άσκοπα ένα σαθρό υπόστρωμα και πιθανότητα θα δημιουργήσουν πιέσεις και ροπές ανατροπής, ειδικά στην περίπτωση σεισμού. Ήδη, εγώ ανέβηκα πάνω μαζί με τον Παπαστέφανο και Μητάκης και τα είδα και τα επιβεβαιώνω σήμερα, υπάρχουν ρογμές στην έδραση και το δύο τείχο. Το παλαιό τείχο και αυτό που είναι προς Κοκλάκους και αυτό που είναι προς τα Βλατιώνα. Υπάρχει ήδη αποκόλληση του τείχου από το δάπεδο, που σημαίνει ότι εκεί έχει αρχίσει και λειτουργεί μια ροπή με ανατρεπτική διάθεση. Δηλαδή η ροπή αυτή τείνει να ρίξει τον τείχο και το υφιστάμενο έδαφος προς τη θάλασσα. Το στέγαστρο του πόδα του κρανούς, εκτός το ότι προσβάλλει το φυσικό τοπίο, ούτε μία προστασία δεν είναι δυνατόν να παράσχει στους διερχόμενους στην περίπτωση των ανακαλούμενων φαινομένων διολίσθησης ή ανατροπής μεγάλων όγκων. Πράγματι αυτό το στέγαστρο, όποιος βαδίζει με θάρρο που θα είναι από κάτω και κοντά, αν πέσει κανένα πέτρα από πάνω, θα μην γλιτώσει. Αλλά άμα φύγει ο ρωσοβράκος, θα φύγει μαζί με το στέγαστρο. Άρα είναι μηδενικής αξίας. Δεν προβλέπεται να γίνουν οι απαραίτητες εργασίες ενεμάτων. Το είπαμε και πριν. Για ποιο λόγο? Δεν υπάρχει άρθρο, δεν υπάρχει υποχρέωση του γουλάμου να στέλνει. Και για τις αγκυρώσεις θα σας πω και το χειρότερο. Οι αγκυρώσεις που προβλέπει να κάνει είναι με κοινό χάλιβα, διαβαθμισμένης αντοχής βέβαια, αλλά με κοινό χάλιβα. Κοινός χάλιβα σε αυτό το πράγμα δεν πήρε. Εμείς εκεί πριν από 35 χρόνια βάλαμε σίδερο με γράμμα τιτανίου. Είναι έγκλημα να βάλει τέτοια αγκύρια. Έγκλημα. Μετά από λίγο δεν θα λειτουργούν, θα έχουν σαφήσει. Και τέλος, ολοκληρωτικά δεν υπάρχει καμία πρόταση για την προστασία των πετρωμάτων του οξού από την περαιτέρω διάδοση. Το κυριότερο δηλαδή είναι εμείς δεν πρέπει να επιτρέψουμε να υπάρχει διάδοση περαιτέρω σε αυτό το βράχο. Ο βράχος φθήνει, συνεχώς. Εδώ κανένα αρχιστή. Εκτέλεση εργασιών. Τι κάνει ο εργολάβος σήμερα εκεί? Δύο σημεία. Δεν έχει λάβει μέτρα προστασίας για το μονοπάτι προς το Κοκλάκη, που είναι μια πολιτιστική κληρονομιά του τόπου. Το μονοπάτι αυτό θα κατακρινίσει ήδη σε πολλά μέρη έχει καταστραφεί και πρέπει να του ζητηθούν ευθύνες. Δεύτερον, δεν έχει λάβει μέτρα προστασίας για τους διερχόμενους. Ο νόμος του επιβάλλει να λάβει μέτρα προστασίας για τους διερχόμενους. Μια πινακίδα απαγορεύεται η διέλευση και όποιος περνάει με δική του ευθύνη, αυτά οι εισαγγελίες της χώρας δεν τα τρώνε. Αν χτυπήσει άνθρωπος εκεί, θα τους πάνε μέσα. Και όλους εκείνους που από τον νόμο έχουν την υποχρέωση να περιφρονήσουν την σωματική ακεραιότητα των κατοικών. Οι καθαρίσεις που έπρεπε είναι εμφανές ότι καταλήγουν μόλις στη θάλασσα. Αυτός έχει μια υποχρέωση να τα μαζεύει, να τα αναφέρει σε ενδεδειγμένο σημείο από την υπηρεσία και να ανακοθέτει όλες αυτές τις καθαρίσεις. Εδώ ρώτησα εγώ, δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω ο ίδιος, αλλά με γυμνό ουρανό φαίνεται ότι όλα είναι εκεί. Και κάποιοι έχουν πάει στον έργο, τον ελέγχει κανένα. Και αυτά τα πράγματα που κάνει. Καλό θα ήταν. Τελειώνω. Οι επιφάνειες διαστρώσεως στις θέσεις. Έφτιαξε κατοικίους και έβαλα τον σημείο για να μαζεύει το νερό. Το νερό για να πάει προς εκεί που θέλουμε πρέπει να έχει μια κλίση. Αυτές οι κλίσεις δεν υπάρχουν. Δεν έχουν επιχάρει το τσιμέντο. Είναι ρηγμένο στη τύχη. Και σε κάποια σημεία φαίνεται ο μοντισμός.
δεν τους έφτασε και δεν προσθέσανε το απαραίτητο, ούτως ώστε να καλυφθούν αυτά. Και ο πληθυσμός είναι ορατός. Και φυσικά έτοιμος να αλλάζει. Υπάρχει βάσιμη υποψία ότι οι εργάτες χρησιμοποιούν θαλασσινό νερό για την ετοιμασία κάποιων στοιχημάτων, διότι εκεί έχουν ανακαπράξει και μου είπαν ότι τους είδαν να πιάνουν νερό από τη θάλασσα. Εγώ τους ρώτησα τι κάνετε εδώ, οι δύο Αλβανοί. Λέει, το πιάσαμε το νερό, λέει, για να πλύνουν, μόνο είναι να πλύνουν. Αλλά δεν πλύνουν. Επίβλεψη, περιμένα μια και τη δουλέψα μηχανικός, δεν την είδα. 3 μέρες που βρίσκουμε εδώ, είμαι 1,5 μήνα δηλαδή, δεν έχω δει ούτε επιβλέποντα μηχανικό, ούτε προϊστάμενο εκεί πέρα, αν υπάρχει μερολόγιο του έργου. Τι να πω, δεν ξέρω. Αυτά είναι τα πράγματα. Υπάρχει ένα αλλού τελικά. Αλλά λέγεται, αλλά να το ξεκάθαρα. Κάποια μέρα να κάνουν μια δουλειά που δεν την ήξερα. Αλλά και κάποιοι άλλοι, για να φέρουμε στη δημόσια διοίκηση, στην περιφέρεια, έτσι, δημοπράτησαν ένα έργο χωρίς να λέγουν τη μελέτη. Αυτά είναι οι σφάλματα. Εγώ δεν θα πω πρέπει να ζητήσουμε ευθύνες. Αλλά εμείς οφείλουμε να προστατεύσουμε το μοναστήρι από ανεύθυνες ενέργειες. Τελικό συμπέρασμα. Αν όχι κάτι ακόμα. Καλό θα ήταν να έχουμε ένα αντίγραφο των επιμετρήσεων που συνοδεύουν τις πιστοποιήσεις του αγοράτου με τις οποίες πληρώνουν. Να δούμε τι έχει κάνει και αυτό. Τι έχει κάνει. Και πόση ζημιά έχει γίνει. Καταλήγω. Η κατάσταση των οξιών είναι κρίσιμη. Αφού ήδη έχουν εμφανιστεί φαινόμενα ανατροπής στις θέσεις του. Και κατά την άποψή μου δεν υπάρχει κανένα περιθώριο χρόνου για φιλοσοφικές περιπλανήσεις. Πρέπει αμέσως τώρα να ληφθούν αποφάσεις και να ληφθούν μέτρα εκεί. Η παρούσα μελέτη και το τολούμενο έργο όχι μόνο δεν θα δώσει καμία λύση, αλλά αντιθέτως θα επιβαρύνει ακόμη την κατάσταση. Μια λύση υπάρχει και αυτή είναι απλή και μπορεί να εκτελεστεί άμεσα και γρήγορα, εάν εξασφαλιστούν οι απαραίτητες πιστώσεις και φυσικά οι απαραίτητες άδειες και εγκρίσεις. Και αυτή είναι η ονική επένδυση του οξού με οπλισμένο σφυρόδεμα. Και επειδή αυτό το αποτέλεσμα θέλει να καλέσω, θα πρέπει μετά μια ομάδα αρχιτεκτόνων να το καλύψει με κάποια με πέτρα εδώ και εκεί, με φυσικούς οκόλυψους, με φυτά. Χρόνος για να κάνουμε ακυρώσεις σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται το εξελόμενο σφυρόδεμα δεν υπάρχει. Και είναι και μήνυμα. Υπάρχουν ίχνες επιφάνεια ηλεκτρολίστησης και διαδικασία ανατροπής. Αυτά έχω να πω και ελπίζω κάποιος να τα ακούσει και να με ρυθμίσει. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.